εδώ Κατερίνα, που ευχαριστώ πάρα πολύ τις 30 συνδρομητές στο κανάλι. Δεύτερον, έχω να σας πω ότι αν φτάσουν στους 40 συνδρομητές θα κάνω giveaway. Δεν ξέρω τώρα γιατί. Φτάσουμε γρήγορα. Τρίτον, θα φτιάξω ένα κανάλι μαζί με, που το λένε Χριστίνα Κατερίνα Vlogs. Και ναι. Και τώρα είμαστε βεράδα. Είναι τέλεια βεράδα, παιδιά. Χαμός! Θα σου πάω μαζί μου να σου ξαναγήσω. Και θα κάνω τώρα τα σκαλιά. Ναι. Ναι. Αυτό εδώ πέρα, έτσι όπως βλέπετε πίσω, είναι το γκαράζ μας και είναι κατεβάζω με την παρέα μου και μιλάμε κοκακόλα. Ναι. Περιμένετε λίγο. Θα σας δείξω τώρα μια χάτα με τις φίλες μου και έχετε εδώ πέρα. Θα σας δείξω. Να, τι είναι αυτή εδώ. Δεν ξέρω πώς είναι. Ναι, τι λένε, ναι, το μεταρρυθμί, παιδιά στο YouTube. Γεια σας, ναι. Το κανάλι